Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε το καθένα σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Επίσης θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και παρόλο που κάποιοι από εσάς μου γράφετε ότι είναι σαν προσωπικό και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα θέμα που το αγαπάτε και γι' αυτό πάντα το κάνω με μεγάλη χαρά. Έρχεται μια συνάντηση που θα φέρει τα πάνω κάτω, αν έρθει η συνάντηση, εντάξει. Το ότι βάζω ένα θέμα δεν σημαίνει ότι πάντα παίρνουμε και θετική απάντηση. Θα το δούμε όμως. Εδώ, παρεούλα. Πάμε να επιλέξετε. Ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, κάρτα βάσης έχετε μία εξαιρετική κάρτα. Ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό και ολόψυχα το εύχομαι σε όλους σας. Πραγματικά, δηλαδή, είναι η κάρτα του οικογενειακού σπιτιού, της οικογένειας, του γάμου, της οικογενειακής επιχείρησης, των πολύ καλών οικονομικών, ακίνητη περιουσία. Κάτι πάρα πολύ καλό συμβαίνει στη ζωή σας ή θα συμβεί σύντομα. Είναι μια εξαιρετική κάρτα πραγματικά. Τώρα, επειδή είναι βέβαια κάρτα βάσης, μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο τον οποίο νιώθετε ως οικογένειά σας. Είναι πιθανό και κάτι τέτοιο να συμβαίνει εδώ. Για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, πολύ μεγάλη αρκάνα, πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα, για αυτές τις λίγες καρτούλες που έχω ανοίξει. Εδώ βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος φοβάται πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί, πρέπει να σας έχει πει και ψέματα να ξέρετε επίσης. Και ίσως αυτό είναι που φοβάται, γιατί ο άνθρωπος που λέει ψέματα φοβάται βέβαια. Είναι πολύ λογικό. Δεν καταλαβαίνει, δεν συνειδητοποιεί ότι ο ίδιος έχει φτιάξει μια παγίδα μέσα στην οποία πέφτει. Δεν γίνεται. Λοιπόν, τέλος πάντων, παρόλα αυτά είναι η τακτική κάποιων ανθρώπων να κάνουν αυτή τη συμπεριφορά, να λένε ψέματα προκειμένου να πετύχουν το σκοπό τους, οτιδήποτε θέλουν. Παρόλα αυτά να ξέρετε βέβαια έτσι ότι αυτό δεν το έχει κάνει με πολύ ελαφριά καρδιά, γιατί νιώθει ενοχές, νιώθει τύψεις, νιώθει ότι δεν ήταν δίκαιος. Είναι εγκλωβισμένος πάντως σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει από εκεί, σας σκέφτεται συνέχεια, σας παρακολουθεί με όποιον τρόπο μπορεί. Για κάποιους παιδιά, όσους αφορά μια διαδικτυακή σχέση, θέλω να σας πω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Γιατί εννοείται
ή δεν εννοείται, σας το λέω, ότι σας έχει πει τα 1000 μεριά ψέματα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα, να πούμε τα ζώδια που έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, το ζώδιο των Ιχθύων, το ζώδιο του Υδροχόου. Μέχρι στιγμής αυτά από ζώδια. Και έχουμε εδώ ένα ζευγάρι. Δεν ξέρω, ή μπορεί και να μην είναι ζευγάρι, έτσι, γιατί οι φιγούρες δηλώνουν είτε πρόσωπα είτε καταστάσεις. Δεν ξέρω, παιδιά, έχω την αίσθηση ότι δεν είναι ζευγάρι τελικά και ότι ίσως είναι η μητέρα αυτού του ανθρώπου. Και υπάρχει, δεν ξέρω, έτσι, υπάρχουν θέματα σοβαρά εκεί. Είναι προβληματισμένος, είναι πολύ προβληματισμένος, είναι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη απόφαση την οποία δεν ξέρω αν και κατά πόσο θα την πάρει, θα το δούμε και στην εξέλιξη παρακάτω, για να δούμε. Μέχρι στιγμής συνάντηση δεν έχουμε, αλλά έχουμε συνηθίσει τόσες πολλές ανατροπές εδώ, οπότε ποτέ δεν ξέρεις. Θα το δούμε. Wow. Λοιπόν, εντάξει, εδώ από την κυρία Λένορμαν έχουμε μία πρώτη ανατροπή, η αλήθεια είναι. Τρεπάνει εδώ. Ό,τι σπείρει σταθερήσεις, Λοιπόν, αλλά ακολουθούν εδώ δύο υπέροχες κάρτες από την κυρία Λένορμαν. Μα υπέροχες. Η κάρτα της καλοτυχίας και η κάρτα εδώ που είναι ένδειξη, έτσι, συναισθημάτων. Οπότε, προφανώς γι' αυτό υπάρχει και όλος αυτός ο προβληματισμός και όλη αυτή η δυσκολία και το είμαι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη, σοβαρή απόφαση και προσπαθεί να βάλει τη λογική, κάπου ξεφεύγει, μπαίνει μπροστά το συναίσθημα. Κάτι υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου που τον κρατά μακριά σας, τον ή την, για τους κυρίους της παρέας. Αλλά έρχεται ανατροπή. Πάμε να την αναλύσουμε αυτή την ανατροπή. Πάμε να δούμε τι γίνεται και πώς γίνεται. Μα είναι φοβερό. Κοιτάξτε. 2 φορές ανοίξαμε την αυτοκράτηρα στο άνοιγμά σας. 2 φορές. Τώρα θα ζητήσω διευκρίνηση, γιατί θεωρώ ότι αυτή η αυτοκράτηρα είναι το εμπόδιο ανάμεσά σας. Παρόλο που είναι μία κάρτα την οποία αγαπώ πάρα πολύ στην Ταρό. Και τη συγκεκριμένη ερμηνεία νομίζω ότι δεν την έχω ξαναδώσει και ποτέ. Αλλά επειδή δεν ερμηνεύουμε μόνο με αυτά που λένε τα βιβλία, αλλά και με αυτό που νιώθουμε μέσα μας, με αυτό που μας βγάζει, με το ένστικτό μας, με τη διαίσθησή μας. Έχω αυτή την διαίσθηση και εν πάση περιπτώσει θα ζητήσω διευκρίνηση στην αυτοκράτηρα για να δούμε, γιατί μπορεί να κάνω λάθος και να γίνει όντως η ανατροπή εδώ. Wow. Ναι, παιδιά, και το παραδέχομαι ότι δεν είναι το εμπόδιο η αυτοκράτηρα. Προφανώς θα αποτελέσει την κινητήριο δύναμη. Αποτελεί την κινητήριο δύναμη. Γιατί η απάντηση που πήραμε είναι ξεκάθαρη. Έτσι, πιο ξεκάθαρη δεν υπάρχει. Από το 2 κούπα, δεν το συζητάμε αυτό.
Φυσικά είχα πολύ σοβαρό λόγο να θεωρήσω την αυτοκράτηρα ως εμπόδιο, γιατί εδώ βασικά, έτσι, έχω μια αρνητική κάρτα. Είναι αυτό το αποχωρώ ηττημένος, ηττημένη. Έχω δώσει μάχες για μια ιστορία και τελικά συνειδητοποιώ ότι δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κερδίσω αυτή τη μάχη και αποχωρώ ηττημένος. Και βεβαίως τα συναισθήματα που γεννιόνται μέσα από μια τέτοια διαδικασία είναι αρνητικά συναισθήματα, δεν είναι θετικά σε καμία περίπτωση. Γιατί υπάρχει θυμός, όποιος αποχωρεί ηττημένος φυσικά είναι και θυμωμένος. Αλλά η ζωή έχει πολύ μεγάλες ανατροπές. Για μένα είναι ο μεγαλύτερος σεναριογράφος. Τη φαντασία της ζωής δεν μπορεί να τη φτάσει κανένας σεναριογράφος και κανένας συγγραφέας. Και κάπως έτσι είναι και το δικό σας το άνοιγμα. Γιατί έτσι δεν το συζητάμε ότι θα υπάρξει συνάντηση, είναι κάτι παραπάνω από ξεκάθαρο εδώ. Και επανασύνδεση πολλές φορές μπορεί να δηλώνει αυτή η κάρτα. Οπότε ναι, εάν έχετε βάλει ένα συγκεκριμένο πρόσωπο στο μυαλό σας, ανεξαρτήτως αν έχουμε πει εδώ το ζώδιο, δεν έχει καμία σημασία. Αν σας ταιριάζει η ιστορία, εδώ είστε, σε αυτό το άνοιγμα είστε. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε πριν κλείσουμε αυτό το απίστευτα ανατρεπτικό άνοιγμα. Ο άνθρωπος που έχετε βάλει κατά νου έχει πει ψέματα, σας έχει πει ψέματα και φοβάται πάρα πολύ, έτσι, φοβάται ότι μπορεί να καταρρεύσει όλο αυτό το ψέμα του ή το ψέμα της και να το μάθετε κλπ. Σας παρακολουθεί και επίσης να ξέρετε ότι είναι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη απόφαση. Από την άλλη όμως έχει πολύ υψηλό συναίσθημα προς εσάς και θα βρει τον τρόπο να αναστρέψει όλη την κατάσταση μεταξύ σας. Δεν ξέρω αν αυτό εδώ το αποχωρώ ηττημένος είναι, κάνει μια πρώτη κίνηση και εσείς την απορρίψετε, είναι ένα πιθανό σενάριο. Σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι θα κερδίσει η αγάπη. Τόσο απλά και τόσο όμορφα και τόσο πολύπλοκα ταυτόχρονα και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε. Σας το εύχομαι ολόψυχα, έτσι να βιώσετε μια τέτοια ευχάριστη, πάρα πολύ ευχάριστη ανατροπή σε αυτή τη σχέση. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, με ποιον θα είναι συνάντηση, με ποιαν, για να δούμε. Μάλιστα, κάρτα βάσης. Έχετε ηθικά διλήμματα? Τι συμβαίνει στη ζωή σας αυτή τη στιγμή ή αφορά κάποιον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και υπήρχαν σε αυτή τη σχέση ηθικά διλήμματα? Για να δούμε. Το τελευταίο καιρό οι κούπες κάνουν πολύ μεγάλο πάρτι στα ανοίγματά μας πάντως, η αλήθεια να λέγεται. Λοιπόν, μη ισορροπημένη σχέση. Ένας έδινε περισσότερα και ο άλλος λιγότερα. Πολύ αγάπη όμως, παιδιά. Εδώ έχω και το ζώδιο του καρκίνου μέχρι στιγμής. Πολύ αγάπη, αλλά και οικογένεια υπάρχει.
υπήρχε πολύ αγάπη. Ναι. Όταν πλησιάζω αυτή τη βασίλισσα, πραγματικά η αλήθεια είναι ότι σκοτεινιάζει η κάμερα, δεν πειράζει. Λοιπόν, βασίλισσα κούπα και 2 κούπα. Πολύ αγάπη, έτσι, δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς αυτό. Προβληματισμός, διλήμματα ξανά έχουμε και έχουμε μία ένδειξη παράλληλης σχέσης. Έτσι, σας είπα άλλωστε ξεκάθαρα ότι εδώ έχουμε και μία κάρτα γάμου. Εδώ. Οκ. Λοιπόν, για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε εδώ και αν θα δούμε συνάντηση βέβαια. Το ζητούμενό μας. Ποντίκια, παιδιά και αδιέξοδα, μάλιστα. Και ποντίκια και λαβύρινθος, αδιέξοδο και μυστικά και δύσκολα πράγματα. Δύσκολα πράγματα. Είναι ίδια κάρτα με την κάρτα βάσης που άνοιξα σε εσάς, που υπάρχει σε εσάς και δηλώνει ακριβώς τα ίδια πράγματα. Είναι τόσο πολύ έντονο στο άνοιγμά σας το ότι έχουμε να κάνουμε εδώ με ηθικά διλήμματα. Δηλαδή ξανά έρχεται ξανά, επιβεβαιώνεται 1, 2, 3, 4, ούτε ξέρω πόσες φορές. Το ίδιο πράγμα και αυτό είναι φοβερό. Ή αν δεν υπάρχει οικογένεια, τότε είναι μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Κάποιος δεν τη θέλει, μπορεί να μην τη θέλουν οι γονείς σας. Μπορεί, δεν ξέρω, η εκκλησία, δεν ξέρω ποιος και τι. Υπάρχει έντονη εστίαση στην αποχώρηση, στο χωρισμό εν πάση περιπτώσει, πολύ έντονη εστίαση. Και ενοχές και τι κρίμα και όλα αυτά τα οποία, εντάξει, επί της ουσίας δεν ωφελούν και ποτέ γιατί δεν μπορούν να φέρουν εξέλιξη, δεν μπορούν να φέρουν κανένα αποτέλεσμα. Λοιπόν, για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Το σίγουρο πάντως με τις κάρτες που έχω στην πρώτη σειρά είναι ότι όσο καιρό ήσασταν μαζί, ήταν σαν να βιώνατε την απόλυτη σχέση. Ήταν μια υπέροχη σχέση. Και ίσως δεν ξέρω, θα πρέπει να κρατήσετε αυτό. Γιατί βλέπω πραγματικά μια τέτοια σχέση που είναι σπάνιο. Έτσι, είναι σπάνιο στη ζωή μας να βιώσουμε αυτό που είναι το απόλυτο. Έτσι εμφανίζεται εδώ, το απόλυτο. Και θεωρώ ότι κάπως θα πρέπει να το ησυχάσετε μέσα σας και να νιώσετε καλά και ευτυχισμένοι που ζήσατε μια τέτοια σχέση. Γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν έτσι, την ευκαιρία να ζήσουν κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Να το και το αστέρι. Δεν θα εμφανιζόταν ένα αστέρι. Αυτές οι ελπίδες μας έχουν φάει σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, και το ζώδιο του υδροχόου έχουμε. Τι έχουμε, του υδροχόου μόνο και του καρκίνου έχουμε μέχρι στιγμής. Δεν έχουμε άλλο. Και των διδύμων. Λοιπόν, τώρα οπωσδήποτε καταλαβαίνετε με προκαλούν οι κάρτες να ανοίξω και άλλες κάρτες. Έτσι. Πρέπει να ανοίξω πάνω στο αστέρι, να δω τι θα γίνει. Αυτή η ελπίδα και η πίστη τελικά θα ευωδοθούν
ή απλά θα μείνουν εκεί. Άντε, για να δούμε. Άλλη μία κάρτα, παιδιά, είναι φοβερό, άλλη μία κάρτα η οποία μιλά για μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Δηλαδή, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει εδώ, στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Και αν θέλετε, μας δίνει και την απάντηση φυσικά. Okay. Μας δίνει και την απάντηση στο ερώτημά μας. Δυστυχώς, αγαπημένες και αγαπημένοι, στο δικό σας το άνοιγμα δεν φαίνεται ότι θα υπάρξει καμία συνάντηση. Όχι ότι δεν είναι επιθυμία της άλλης πλευράς. Αυτό σας το λέω ξεκάθαρα. Γιατί όπως σας είπα, το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά. Ακόμα είναι. Όμως είναι τόσο πολύ δυνατά, μεγάλα τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας που δεν πρόκειται να γίνει απολύτως καμία κίνηση. Οι ελπίδες θα μείνουν ελπίδες. Τα αδιέξοδα και τα ποντίκια επίσης εκεί θα μείνουν. Λυπάμαι πάρα πολύ. Ίσως βέβαια, ξέρετε κάτι, εγώ πιστεύω πάρα πολύ ότι όταν κάτι που το θέλουμε πολύ δεν γίνεται στη ζωή μας, είναι γιατί από κάτι θέλει να μας προφυλάξει ο Θεός. Το πιστεύω αυτό πάρα πολύ και το έχω βιώσει στη ζωή μου. Το έχω βιώσει. Και έχω πει σε ευχαριστώ Θεέ μου που με φύλαξες. Άρα λοιπόν, έτσι, το ξέρω ότι κάποιοι θα απογοητευτήκατε, αλλά σίγουρα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα εμπόδια που υπάρχουν και ότι αυτά τα εμπόδια είναι, έτσι, τουλάχιστον η άλλη πλευρά, δεν μπορεί να τα ξεπεράσει, ούτως ώστε να έρθει κοντά σας, να γίνει συνάντηση, να ξαναζήσετε αυτή την πολύ μεγάλη αγάπη που ζήσατε. Οπότε, κρατάτε τις υπέροχες αναμνήσεις σας, κρατάτε μόνο τις θετικές στιγμές και η ζωή συνεχίζεται. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, θα υπάρξει εδώ σε αυτό το άνοιγμα συνάντηση. Κάρτα βάσης εδώ έχουμε μία καρτούλα η οποία είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Είναι σαν να μας δηλώνει εδώ ότι κάποιοι από εσάς δυσκολεύεστε πάρα πολύ να αφήσετε πίσω σας ανθρώπους, καταστάσεις, κάτι το οποίο σας εγκλωβίζει. Φυσικά εννοείται αλίμονο ότι ο καθένας από εσάς θα κάνει ό,τι του αρέσει, ό,τι τον ευχαριστεί και ό,τι του λέει η καρδιά του. Εγώ λέω τα δικά μου, εσείς δεν είστε υποχρεωμένοι να τα πράξετε. Λοιπόν, παρόλα αυτά δεν μπορώ να μην αναφερθώ στη δυσκολία που έχει αυτή η κάρτα. Γιατί
δημιουργεί θέματα κιόλας στις σχέσεις, έτσι, σκηνές δειλοτυπίας, καυγάδες, όλα αυτά μπορεί να προκληθούν. Για πάμε να δούμε τώρα, θα γίνει συνάντηση εδώ. Λοιπόν, παιδιά, εσείς έχετε συνάντηση, έτσι, οκ. Άντε, γιατί θα απογοητευόμουν. Το δεύτερο άνοιγμα δεν είχε συνάντηση. Λοιπόν, και μάλιστα θα είστε και πολύ μαζί. Μπορεί να είναι μία γιορτή, μία χαρά. Δηλαδή, τι εννοώ τώρα, μπορεί να είναι ένας γάμος, μπορεί να είναι μία βάφτιση, μπορεί, όλα αυτά μπορεί. Έχω από ζώδια το ζώδιο του κρυού, το ζώδιο του εγώκερο. Έχω βέβαια και κάποιες δυσκολίες εδώ. Μία σχέση η οποία ίσως δεν είναι ο σωστός χρόνος που συναντηθήκατε με το συγκεκριμένο άνθρωπο. Δεν ξέρω αν έχουμε να κάνουμε και με έναν άνθρωπο που μπορεί να είναι κατ' επιλογή εργένης ή εγκλωβισμένος μέσα σε μία δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρεί ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Τώρα, όσοι έτσι εκπροσωπείστε εδώ από την κάρτα που έχω μία βασίλισσα των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία όπως σας είπα, με το ζώδιο του κρυού, έχουμε μια πολύ δυναμική και θερμή παρουσία και είναι πολύ λογικό, έτσι, αν έχετε αυτά τα χαρίσματα, γιατί η συγκεκριμένη βασίλισσα, που μπορεί να είναι βεβαίως, δεν έχουν φύλλο οι φιγούρες, μπαίνοντας σε ένα χώρο που δεν έχει να κάνει με την εμφάνισή της, αλλά έχει να κάνει με την άβρα της, με αυτό που εκπέμπει δηλαδή, θα τραβήξει επάνω της όλα τα βλέμματα. Και άρα λοιπόν το θεωρώ πάρα πολύ λογικό, εάν όντως συμβεί έτσι όπως σας το λέω, μία συνάντηση σε μια μεγάλη γιορτή, έτσι με πολύ κόσμο, όπου θα είναι και σαν να συμφιλιωθείτε με έναν τρόπο, να ξέρετε. Θα είναι και σαν να συμφιλιωθείτε. Παρ' όλα αυτά, έτσι φαίνεται, σας είπα, η συνάντηση ξεκάθαρα, φαίνεται και η πρόθεση για ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας, αλλά κάπου χαλάει, παιδιά, αυτή η ιστορία. Είτε γιατί ο άνθρωπος αυτός είναι κατ' επιλογή εργένης, είτε γιατί είναι δεσμευμένος σε μία κατάσταση από την οποία δεν μπορεί να φύγει. Μπορεί να υπάρχουν και παιδιά. Και επίσης ο άνθρωπος αυτός γενικά να είναι επιπόλαιος. Κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Θέλω να προσέχετε, γιατί στην αρχή, έτσι, που θα γίνει αυτή η επανένωση, ας το πούμε, εκεί δηλαδή που θα είστε και θα περνάτε ωραία κλπ, όλα αυτά τα όμορφα, όλα θα είναι στρωτά, αλλά δεν αποκλείω καθόλου να διαπληκτιστείτε κιόλας. Και γι' αυτό σας λέω να είστε προσεκτικοί, γιατί δεν υπάρχει λόγος, ιδιαιτέρως αν είναι και μια ωραία βραδιά, να είστε όσο μπορείτε πιο συγκρατημένοι, γιατί δεν έχει και κανένα νόημα να χαλάσετε τη βραδιά σας, γιατί εντάξει, πρέπει να ξέρετε, πιστεύω το ξέρετε, απλά σας το υπενθυμίζω, ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, δυστυχώς. Αλλάζουν όταν το θέλουν, γιατί δεν μπορούν να αλλάξουν. Μάλιστα, εντάξει, ανατροπή, παιδιά, έχουμε εδώ. Έχουμε ανατροπή, σύριαλ είναι το δικό σας. Δεύτερη φορά την ίδια κάρτα έχουμε. Όχι, δεν είναι ίδια. Μάλιστα. Οκ, λοιπόν.
Βλέπω ότι θα γίνει, παιδιά, η επανασύνδεση, έτσι. Θα γίνει η επανασύνδεση. Είναι ξεκάθαρο εδώ, μας δηλώνεται, δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω, αλλά προβλήματα. Αυτό έχω να σας πω. Πολλά προβλήματα. Μη ισορροπημένη σχέση. Μπορεί να υπάρχει και μια γυναίκα ανάμεσά σας, η οποία να έχει αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Και υπάρχουν θέματα. Είναι ξεκάθαρο δηλαδή. Δεν το βλέπω να εξελίσσεται καλά. Για να δούμε, να ρίξουμε εδώ πάνω στην επανασύνδεση, να δούμε τι θα μας πει. Πολύ ωραία κάρτα είναι εδώ. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Αλλά δεν πειράζει, θα ζητήσω και άλλη διευκρίνηση. Γιατί με έχουν μπερδέψει τώρα οι κάρτες. Οκ. Εντάξει. Εδώ κάπως λίγο ξεκαθαρίζει το τοπίο. Λοιπόν, το θεωρώ, τι να σας πω τώρα, 99,9%. Έτσι, ότι θα γίνει συνάντηση, σας είπα πού και πώς. Ότι θα επανασυνδεθείτε. Και μάλιστα έτσι με ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Δηλαδή θα είναι ωραίο όλο αυτό, δηλαδή θα το νιώσετε έτσι και σαν μια ανακούφιση, θα το νιώσετε πολύ όμορφα. Τα προβλήματα είμαι σίγουρη ότι τα ξέρετε, που υπάρχουν ανάμεσά σας. Όπως επίσης σίγουρα ξέρετε ότι πρέπει να κάνετε πάρα πολύ υπομονή, προκειμένου να είστε σε αυτή τη σχέση. Γιατί τίποτα δεν είναι εύκολο, τίποτα δεν γίνεται από μόνο του. Χρειάζεται πολύς χρόνος και προσπάθεια, διαρκής προσπάθεια και από τους δυο σας. Οπότε, από εκεί και πέρα είναι δικό σας θέμα του καθενός, αν και εφόσον έτσι επαληθευτούν αυτά που σας λέω, πώς θα το διαχειριστείτε. Γιατί είμαι σίγουρη, έχουμε ανοίξει τόσες πολλές κάρτες που δηλώνουν τα προβλήματα, που είμαι σίγουρη ότι δεν μπορεί να τα ξέρετε. Γιατί επίσης δεν έχω και πολλές κάρτες που να μου δείχνουν, ας πούμε, την εξαπάτηση. Έχω βέβαια μία, έχω μία. Αλλά είναι πραγματικά τόσα πολλά που δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν τα ξέρετε. Εντάξει. Άρα, κρατάτε μικρό καλάθι, γιατί δεν θα φύγουν ξαφνικά και μαγικά, θα λυθούν όλα τα προβλήματα και θα εξαφανιστούν από τη μέση. Δυστυχώς δεν γίνεται αυτό. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να γίνεται στη ζωή και στα προβλήματα, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Απολαύστε το, περάστε καλά, για όσο καιρό κρατήσει και παρακάτω βλέπουμε. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, και για το δικό σας άνοιγμα. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.